Η μόνη επάρατη νόσος είναι η άγνοια. Ο καρκίνος είναι άλλη μια ασθένεια. Όλοι εμείς, οι επιζώντες του καρκίνου, το γνωρίζουμε. Είμαι ένας από τους 28 εκατομμύρια επιζώντες του καρκίνου σε όλο τον κόσμο. Ο Παναγιώτης Μιχαήλ έχει καταγωγή από την Κύπρο και γεννήθηκε στη Γερμανία το 1967. Από τα 14 του ασχολείται με τον αθλητισμό. Το 1984, σε ηλικία 17 ετών, μένει παράλυτος από μια σπάνια πάθηση για την εποχή του νευρικού συστήματος στα περιφερικά άκρα που ποτέ δεν βρέθηκαν τα αίτια της. Η ιατρική δεν μπορούσε να κάνει κάποια συγκεκριμένη πρόβλεψη για το μέλλον και την εξέλιξη της ασθενείας του. Οι πιο αισιόδοξες προβλέψεις μίλαγαν για μερική επαναφορά μετά από 2 χρόνια και με ποσοστό αναπηρίας 40%. Η αγάπη του για τη ζωή και τον αθλητισμό ήταν πολύ δυνατή, μα η πίστη του δυνατότερη. Κατάφερε να ξεπεράσει πλήρως μέσα σε 8 μήνες την ασθένειά του και να διαψεύσει την ιατρική. Το 1990 αποφοίτησε από το Τμήμα Επιστήμης Φυσικής Αγωγής Αθλητισμού Αθηνών, υλοποιώντας το όνειρό του που ήταν και η πηγή έμπνευσής του κατά τη διάρκεια της παραλυσίας. Στο ζενήθ της καριέρας του, το 1997, σε ηλικία 30 ετών, προσευλήθη από καρκίνο. Του διαγνώστηκε καρκίνος του όρχεως. Το ευτύχημα ήταν ότι ο καρκίνος βρισκόταν σε αρχικό στάδιο. Αφού έκανε ό,τι χρειαζόταν από ιατρικής πλευράς, αντιμετώπισε την ασθένεια έχοντας δίψα για ζωή, ακλόνη την πίστη, με υπομονή ξεπέρασε και αυτό το σοβαρό πρόβλημα υγείας. Τον Ιανουάριο του 2007, μετά από το καθιερωμένο ετήσιο check-up του διαγνώστη για δεύτερη φορά καρκίνος του όρχεως. Δεν θεωρήθηκε μεταστατικός, αλλά ένα απλό συμπτωματικό γεγονός. Το ευτύχημα για άλλη μια φορά ήταν ότι η εξέλιξή του βρισκόταν σε αρχικό στάδιο. Η επανεμφάνιση του καρκίνου ύστερα από απουσία 10 ετών του δημιούργησε την ανάγκη, αλλά παράλληλα έγινε αποστολή της ζωής του να προσφέρει στους ανθρώπους που εμπλέκονταν με τον καρκίνο όλα όσα εκείνος που αυτονόητα θα έπρεπε να είχε και δεν είχε βρει ως ασθενής, δηλαδή την υποστήριξη και την πληροφόρηση. Έτσι, τον Οκτώβριο του 2007, ιδρύει την κοινοφελή μη κερδοσκοπική οργάνωση φίλων του καρκίνου με τον τίτλο «Μείνε δυνατός ή Be Strong», με σκοπό την τεκμηριωμένη πληροφόρηση σε θέματα που αφορούν τον καρκίνο, την πρόληψη, καθώς και την ψυχοκοινωνική υποστήριξη όλων όσων εμπλέκονται με αυτόν. Το Δεκέμβριο του 2007 εκδίδεται το βιβλίο του με τον τίτλο «Είμαστε τουρίστες». Ένα βιβλίο κατάθεσης ψυχής όπου καταθέτει με βιωματική γραφή τις εμπειρίες του με σκοπό να βοηθήσει άλλους ανθρώπους δίνοντάς τους μέσα από τη δική του ιστορία ελπίδα για τη ζωή. Η ιστοσελίδα της οργάνωσης www.bestrong.org.gr που δημιουργήθηκε τον Ιανουάριο του 2008 θεωρείται από τις πιο ενημερωμένες στην Ελλάδα σε θέματα που αφορούν τον καρκίνο και την υποστήριξη. Η ιστοσελίδα έως σήμερα έχει δεκτεί 2,5 εκατομμύρια μοναδικούς επισκέπτες που έχουν αντλήσει ενημέρωση και πληροφόρηση, ενώ κάποιοι εξ αυτών έχουν υποστηρικτεί διαδικτυακά από τους ειδικούς ψυχικής υγείας της οργάνωσης. Τον Ιανουάριο του 2010, με την υποστήριξη του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, ξεκίνησε η λειτουργία της γραμμής υποστήριξης μέσω του εθνικού τετραψήφιου αριθμού 1069, που είχε σαν στόχο την ψυχοκοινωνική στήριξη των ανθρώπων που εμπλέκονται με τον καρκίνο. Μη μένεις μόνο σε αυτή τη μάχη. Μίλα για τον καρκίνο σου. Σπάσε τη σιωπή σου. Κάτι τέτοιο έγινε για πρώτη φορά στην Ελλάδα, δηλαδή να υπάρχει ένα τετραψήφιο νούμερο για αυτή την ευπαθή ομάδα ασθενών. Τη γραμμή υποστήριξης 1069 στελεχώνουν ειδικοί ψυχικής υγείας που με γνώση, αγάπη, ενσυναίσθηση και διάθεση βρίσκονται εκεί για να διαπραγματευτούν θέματα που προκύπτουν είτε στους ασθενείς είτε στο οικείο περιβάλλον από τη στιγμή της διάγνωσης αλλά και ως ότου χρειαστεί μετά το πέρας της θεραπείας. Δεν χρειάζεται να είσαι ο ίδιος ασθενής. Σε αυτή τη μάχη δεν είσαι μόνος. Μείνε δυνατός. Μέχρι σήμερα, περισσότερα από 4.500 άτομα έχουν απευθυνθεί στο 1069 για να ζητήσουν υποστήριξη. Εκτός της τηλεφωνικής υποστήριξης, η οργάνωση παρέχει εκμεταλλευόμενη την ανάπτυξη της τεχνολογίας, υποστήριξη και μέσω διαδικτύου. 780 μέλη έχουν εγγραφεί στην online κοινότητα του Μείνε Δυνατός, που έχει σαν στόχο την αλληλοϊποστήριξη με το μοίρασμα κοινών εμπειριών των ανθρώπων που εμπλέκονται με τον καρκίνο. 500 άτομα ως σήμερα έχουν υποστηριχτεί από τους ειδικούς ψυχικής υγείας διαδικτυακά σε πραγματικό χρόνο μέσω γραπτών μηνυμάτων, online chat, μιας ειδικά διαμορφωμένης διαδικτυακής πλατφόρμας επικοινωνίας. Τέλος, 400 άτομα ως σήμερα έχουν υποστηριχτεί από τους ειδικούς ψυχικής υγείας μέσω email.
Πέραν τούτου, η ΜΚΟ Μείνε Δυνατός, σε συνεργασία με την Κυπριακή ΜΚΟ Ελαζό, χρησιμοποιώντας την τεχνολογία, διεύρυνε τις υπηρεσίες της γραμμής 1069, παρέχοντας ψυχολογική υποστήριξη μέσω τηλεφώνου σε όλους τους Κύπριους πολίτες. Κάθε Κύπριος πολίτης, καλώντας το τετραψήφιο 1469, που ίσχυε μόνο για Κύπρο, υποστηριζόταν από τους ειδικούς ψυχικής υγείας της οργάνωσης και λάμβανε την υποστήριξη που χρειάζονταν. Η συγκεκριμένη δράση είχε διάρκεια ένα χρόνο, από το Σεπτέμβριο του 2011 έως το Σεπτέμβριο του 2012, αφού στη συνέχεια ο Ελαζό παρήχε την υπηρεσία αυτόνομα από την Κύπρο. Η Ευρωπαϊκή Σχολή Ογκολογίας, στα πλαίσια πανευρωπαϊκού διαγωνισμού με τίτλο Cancer on the Internet Award 2010, απένιμε το βραβείο έφημης μνήας Mention of Honor στη μη κερδοσκοπική οργάνωση Μείνε Δυνατός. Η Ευρωπαϊκή Σχολή Ογκολογίας, στη σχετική ανακοίνωση βράβευσης, τόνισε το γεγονός ότι η ποιότητα των πληροφοριών και των υπηρεσιών που παρέχονται στην ελληνική κοινωνία από την οργάνωση αξίζουν αναγνώρισης. Τη Δευτέρα 8 Απριλίου 2013 απονεμήθηκε στον ιδρυτή Παναγιώτη Μιχαήλ από την Ένωση Μαζί για το Παιδί το βραβείο Μάθημα Ζωής για την εθελοντική του προσφορά, καθώς και για το έργο που έχει επιτελέσει μέσω της οργάνωσης Μείνε Δυνατός στις ευάλωτες κοινωνικές ομάδες που εμπλέκονται με τον καρκίνο. Η οργάνωση διοργανώνει αλλά και συμμετέχει σε εκδηλώσεις ενημέρωσης του κοινού για τον καρκίνο. Ο Παναγιώτης Μιχαήλ παρευρίσκεται ως ομιλητής σε όλη την Ελλάδα όπου είναι προσκεκλημένος. Μέσα από τις ομιλίες του μεταδίδει το πάθος του για τη ζωή, εμπνέοντας τους ανθρώπους, καταθέτοντας τη δική του βιωματική εμπειρία, ενώ παράλληλα τονίζει τη σημασία της αποποινοποίησης αλλά και της πρόληψης του καρκίνου. Το Φεβρουάριο του 2013, το βιβλίο «Είμαστε τουρίστες», μεταφρασμένο στα αγγλικά με τον τίτλο Mr. Be Strong, The Tourist of Life, πωλείται μέσω του μεγαλύτερου διαδικτυακού τόπου πωλήσεων βιβλίων, το γνωστό σε όλους μας Amazon. Η οργάνωση έχει μη κερδοσκοπικό χαρακτήρα και το μεγαλύτερο μέρος των εσόδων προέρχεται από τις δωρεές, τις εταιρικές χορηγίες, τις φιλανθρωπικές εκδηλώσεις και τα έσοδα του βιβλίου «Είμαστε τουρίστες». Ο επόμενος στόχος της οργάνωσης Μείνε Δυνατός είναι η δημιουργία του πρώτου κέντρου ευεξίας και ολιστικής υποστήριξης των ανθρώπων που εμπλέκονται με τον καρκίνο στην Ελλάδα. Cancer Survivors Wellness Center.